Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια συνταγή η οποία είναι φανταστική, τη φτιάχνουν πάρα πολύ στο εξωτερικό. Έτσι εννοείται ότι η συνταγή δεν είναι δική μου, μου άρεσε, είπα να την φτιάξω για το σπίτι, θα τη δείξω και σε εσάς. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη. Σε ένα πυρέξ θα το ψεκάσουμε με λίγο ελαιόλαδο. Θα βάλουμε λίγο αλάτι. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Εδώ έχω 1 κιλό πατάτες τις οποίες τις έχω καθαρίσει. Και αυτό που θέλω να κάνετε τώρα είναι στο πυρέξ να ξεκινήσουμε να κάνουμε μία στρώση, όμως θα βάζετε τη μία πάνω στην άλλη. Εντάξει. Είναι ωραίο φαγητό, πλούσιο, να το φτιάξετε. Το πάχος της πατάτας είναι τόσο. Κάνουμε μια στρώση πολύ καλή κάτω, έτσι, γιατί από πάνω θα πέσει κιμάς. Λοιπόν, βλέπετε, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να κάνουμε μια πολύ καλή στρώση. Θα βάλουμε αλάτι. Πιπέρι. Καπνιστή πάπρικα. Του πάει πάρα πολύ. Και ας λένε ορισμένοι γιατί βάζω καπνιστή πάπρικα συνέχεια. Θα βάλουμε λίγο θυμάρι, πολύ λίγο όμως. Και αυτό για να νοστιμήσουν οι πατάτες. Και τέλος θα ψεκάσουμε με λάδι. Και επειδή πολλοί θα μου πείτε εμείς δεν έχουμε ψεκαστήρι, μπορείτε να κάνετε αυτό. Βάζουμε στο φούρνο, θα ψήσουμε τουλάχιστον μισή ώρα. Εμείς σε αυτό το χρόνο θα φτιάξουμε το κιμά. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε λάδι, ανάβουμε τη φωτιά και θα βάλουμε λάδι τόσο όσο να καλύψουμε το μπάτο του τηγανιού μας. Εντάξει. Θα ρίξουμε 2 ψιλοκομμένα κρεμμύδια. Δύο με 3 κελίδες σκόρδο. Θα τα αφήσουμε να τσιγαριστούν καλά, να σοταριστούν. Ωστόσο οι πατάτες μας ψήνονται. Έτσι, θέλουμε να μαλακώσουνε, θα βάλουμε το κύμα από πάνω και θα συνεχίσουμε το ψήσιμο. Οπότε, εάν δεν έχουν καλοψηθεί, θα καλοψηθούν μετά. Ρίχνουμε 800 γραμμάρια βοδινό κιμά. Φρέσκο μαϊντανό από τον κήπο μας. Ρίχνουμε και το μαϊντανό.
Θα βάλουμε μια συσκευασία μανιτάρια. Μπορείτε να βάλετε και φρέσκα. Τα μανιτάρια όσοι θέλουν τα βάζουν, όσοι θέλουν δεν τα βάζουν. Απλά γίνεται η γέμιση, ο κιμάς από πάνω γίνεται περισσότερος, έτσι. Αυτή λοιπόν τη συνταγή όταν την είδα τη λάτρεψα. Να ξέρετε, δεν είναι ντροπή να πεις ότι τη συνταγή την είδα, μου άρεσε και τη φτιάχνω από το να την οικειοποιήσει. Συνταγή που είδα δεν είναι ίδια, παρόλα αυτά όμως σας λέω ότι από κάπου την είδα. Βάζουμε αλάτι, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού, πιπέρι, και τέλος θα βάλουμε μισή συσκευασία ψιλοκομμένη ντομάτα. Αν έχετε φρέσκια ντομάτα μπορείτε να την ψιλοκόψετε και να την ρίξετε. Δεν θέλουμε το φαγητό μας πολύ κόκκινο και δεν θα προσθέσουμε νερό. Αφήνουμε να φύγει η υγρασία όλη . Είμαστε έτοιμοι, κλείνουμε τη φωτιά μας, έχουμε βγάλει τις πατάτες μας, θα ρίξουμε το κιμά μέσα. Κοιτάξτε τι ωραία που γέμισε το πυρέξ μας, έτσι ένα φαγητό πλούσιο, να φάει όλη η οικογένεια. Πιέζεται λιγάκι. Στην ουσία το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι, απλά θα το βάλουμε ξανά στο φούρνο, αφού βάλουμε μπόλικο τυράκι από πάνω. Να λιώσει, έτσι, τυριά που λιώνουνε, δεν σας λέω μάρκες, είναι στο γούστο το δικό σας και τι θέλετε εσείς, τι σας αρέσει εσάς. Και επειδή θα με ρωτήσετε τι τυριά βάζω, όπως βλέπετε έχω βάλει τσένταρ από το χρώμα, έτσι, μοτσαρέλα και έχω βάλει και λίγη παρμεζάνα. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο, πάμε για ψήσιμο, γύρω στα 40 λεπτά να πάρει ένα ωραίο χρώμα το τυράκι από πάνω. Τώρα εγώ τι να σας πω για αυτό το φαγητό. Κοιτάξτε. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο, έτσι, μην μου το αφήσετε, μην μου το κόψετε αμέσως, αφήστε το λίγο να κρυώσει, να δέσει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!